Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Καλή και ευλογημένη Κυριακή εύχομαι σε όλους. Υγεία, αγάπη, χαρά και ό,τι άλλο εσείς ποθείτε και να μην ξεχνάτε να ξεκουράζεστε. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο να είστε πάντα καλά. Είμαι απέραντα ευγνώμων για κάθε καινούρια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Αν σας αρέσει το βίντεο να θυμάστε να πατάτε like. Θέλω να στείλω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους μου σε όλο τον κόσμο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με παρακολουθείτε και να είστε πάντα καλά. Αγαπημένες και αγαπημένοι, θέλω να θυμάστε πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα. Και αυτό σημαίνει ότι δεν μπορεί να ταιριάζουν πάντοτε αυτά που σας λέω με τη δική σας προσωπική ιστορία. Εάν λοιπόν κάποιος από εσάς θέλει να δούμε τη δική του ιστορία, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή, η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους. Καθώς επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Αυτά με πολύ πολύ αγάπη από μένα για εσάς και πάμε να δούμε το θέμα μας. Ένα θέμα το οποίο το έκανα πρώτη φορά νομίζω πριν από 15 μέρες και το αγαπήσατε πάρα πολύ και αφού το αγαπήσατε πάρα πολύ εννοείται και το φέρατε πρώτο, εννοείται ότι το ξανακάνω με πολύ μεγάλη χαρά και αγάπη. Σε 24 ώρες θα έχεις μια μεγάλη έκπληξη. Εύχομαι και ελπίζω για όλους, για όλες να είναι υπέροχη αυτή η έκπληξη. Πάμε να επιλέξετε. Μαύρη τουρμαλίνη, ροζ χαλαζία, αμέθιστο. Και αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, πάμε να δούμε αυτή τη μεγάλη έκπληξη. Για να δούμε τι θα δούμε. Κάρτα βάσης εδώ δική σας καρτούλα, μία λίγο δύσκολη καρτούλα, λίγο δύσκολη, λίγο τόσο δα, γιατί είναι μικρή αρκάνα και γιατί η μικρή αρκάνα πάντοτε είναι διαχειρίσιμη από εμάς. Αν δεν μας αρέσει κάτι μπορούμε να τα αλλάξουμε. Εδώ λοιπόν ίσως κάποιοι είστε χαμένοι σε σκέψεις, πολλές σκέψεις, ατέλειωτες σκέψεις. Κάποιοι άλλοι μπορεί να έχετε πολλές επιλογές μπροστά σας και να μην μπορείτε να αποφασίσετε. Κάποιοι άλλοι μπορεί να κάνετε όνειρα, αλλά να μην αποφασίζετε να αναλάβετε δράση, ώστε να πραγματοποιήσετε αυτά τα όνειρα. Μπορεί επίσης να έχετε δημιουργήσει μέσα στο μυαλό σας μία ψεύτικη πραγματικότητα. Κάτι δηλαδή που δεν είναι αληθινό, αλλά μπορεί να το έχετε ανάγκη στην παρούσα φάση της ζωής σας, γιατί μπορεί να έχετε να αντιμετωπίζετε κάποια δυσκολία. Σε κάθε περίπτωση θα πρέπει να προσγειωθείτε στην πραγματικότητα, γιατί η αλήθεια, όσο σκληρή και αν είναι, είναι η αλήθεια. Και μόνο γνωρίζοντας την αλήθεια και αντιμετωπίζοντας την αλήθεια, μπορούμε να συνεχίσουμε τη ζωή μας. Και ετοιμαστείτε γιατί κάτι πάρα πολύ καλό έρχεται στη ζωή σας. Πάρα πολύ καλό, όμως έχετε εδώ, ανοίξαμε ένα από τα δύο καλύτερα δεκάρια που έχουμε στην Ταρό. Περιουσία θα αποκτήσετε, χρήματα θα αποκτήσετε, προαγωγή θα πάρετε, θα ανοίξετε δική σας επιχείρηση, θα πάρετε εσείς την οικογενειακή επιχείρηση, θα κάνετε ένα πάρα πολύ καλό γαμό. Κάτι από όλα αυτά μπορεί κάλλιστα να έρθει στη ζωή σας με αυτήν εδώ την κάρτα, η οποία ονομάζεται και ο άρχοντας του πλούτου.
είναι στενά συνδεδεμένη με την οικογένεια, οπότε περιλαμβάνει και το γάμο ή την πατρική οικογένεια και έχετε να περιμένετε πάρα πολύ σημαντικά πράγματα και ίσως εδώ να είναι η μεγάλη έκπληξη που έρχεται στη ζωή σας. Και είναι και δεκάρι, εντάξει, πεντάκτηνα μεν, αλλά δεκάρι δε. Οπότε δεν είναι και πολύ μακριά όλο αυτό. Εδώ έχετε πονέσει πάρα πολύ στη ζωή σας. Έχετε ταλαιπωρηθεί, έχετε πληγωθεί, έχετε προδοθεί. Και όλο αυτό φυσικά το βιώνετε πάρα πολύ δύσκολα και είναι απόλυτα λογικό. Όμως, το καλό νέο της ημέρας είναι ότι ο κύκλος του πόνου θα κλείσει. Και εσείς έχοντας όλη αυτή την εμπειρία και τη συνειδητοποίηση της δύναμής σας, γιατί μέσα από τις πολύ μεγάλες δυσκολίες στη ζωή μας, ανακαλύπτουμε τη δύναμή μας. Γινόμαστε πιο σοφοί και έχουμε τη δύναμη μετά να αντιμετωπίζουμε τα πάντα πολύ πιο εύκολα. Κλείνει λοιπόν ένας κύκλος πόνου για εσάς. Και στο καλό να πάει και να μην ξανάρθει ποτέ. Λοιπόν, έχω να πούμε και ζώδια, παρότι είναι δικό σας προσωπικό κομμάτι, αλλά εδώ έχω και δύο βασιλιάδες, οπότε μπορεί να είναι και κάποιος άνθρωπος που μπορεί να έρθει στη ζωή σας ή μπορεί ήδη να υπάρχει. Έχω εδώ το ζώδιο της Παρθένου, έχω το ζώδιο του Υδροχόου και το ζώδιο του Λέοντα. Τώρα, μετά από αυτή τη διαδικασία που σας έχω περιγράψει και το κλείσιμο αυτού του κύκλου του πόνου, που είναι πάρα πολύ σημαντική διαδικασία, θα χρειαστείτε ένα διάστημα αφύπνισης, συνειδητοποιήσεων, εσωτερικότητας πάντως. Και αυτό είτε εσείς από μόνοι σας έχετε την ικανότητα να κάνετε αυτό το εσωτερικό ταξίδι, ούτως ώστε να ξαναβρείτε τη δύναμη μέσα σας, έτσι, και να επιστρέψετε πολύ σοφότεροι, εντός εισαγωγικών το επιστρέψετε, είτε στη ζωή σας θα έρθει κάποιος άνθρωπος, ο οποίος θα σας δώσει μια τέτοια κατεύθυνση, θα σας καθοδηγήσει προς τα εκεί και θα σας βοηθήσει πάρα πολύ. Μέσα από αυτή τη διαδικασία πραγματικά θα πιστέψετε στη δύναμή σας και θα θελήσετε να κάνετε μεγάλες αλλαγές στη ζωή σας. Ίσως κάποιες να αποφασίσετε ακόμα και να αλλάξετε σπίτι, να αλλάξετε εργασία ή ακόμα και καριέρα, εντελώς δηλαδή, πάρα πολύ μεγάλες αλλαγές. Σίγουρα, έχω και το ζώδιο των Ιχθύων, ξέχασα να το πω. Λοιπόν, σίγουρα υπάρχουν φόβοι και ιδιαιτέρως όταν ετοιμαζόμαστε να κάνουμε πολύ μεγάλες αλλαγές στη ζωή μας, εκεί βγαίνουν περισσότεροι φόβοι. Γιατί από τη μία θα θέλετε να κάνετε αυτό το καινούριο βήμα, από την άλλη κάτι θα σας τραβάει πίσω και θα είστε κάπως έτσι. Τώρα, εάν πάρουμε τους δύο βασιλιάδες εδώ ως κατάσταση, γιατί πολλές φορές όταν εμφανίζεται μία φιγούρα στην ταρό δεν είναι πρόσωπο, είναι κατάσταση. Είμαστε καλοί να υιοθετήσουμε τα θετικά της χαρακτηριστικά. Είναι λοιπόν πολύ πιθανόν ο βασιλιάς Παθή να σας λέει να αντιμετωπίσετε την κατάσταση με ψυχραιμία και με τη λογική σας να πάρετε τη σωστή απόφαση. Και επίσης ο βασιλιάς των Ράβδων
μπορεί να σας λέει έχε αυτοπεποίθηση, πίστεψε σε σένα, πίστεψε ότι μπορείς να τα καταφέρεις, μη βιάζεσαι για τίποτα, γιατί αυτός ο βασιλιάς δεν βιάζεται ποτέ και αφήνει τις καταστάσεις να εξελιχθούν και να του δείξουν το σωστό δρόμο. Οπότε, έτσι, έχετε σίγουρα, η μεταμόρφωση είναι μία από τις εξελίξεις της ζωής μας που θέλει το χρόνο της. Και εγώ πιστεύω ότι κάποιοι όντως θα βιώσετε κάποιες πολύ μεγάλες αλλαγές στη ζωή σας. Ναι, το πιστεύω ότι θα σας φαίνεται έτσι σαν ένα βουνό, δύσβατο βουνό. Αλλά κοιτάξτε που θα σας οδηγήσει. Σε μία καινούρια σταθερή κατάσταση. Επίσης εδώ μπορεί να είναι οικογενειακό σπίτι, άρα το συνδέω με το 15άκτηνο που είδαμε στις πρώτες ενέργειες και ενισχύεται πάρα πολύ η ερμηνεία όσων σας είπα για τις ευχάριστες εκπλήξεις. Όπα, νάτι και η αγάπη. Οπότε όλα έρχονται τα όμορφα και τα θετικά στη ζωή σας. Παιδιά, εντάξει, δεν υπάρχει περίπτωση τώρα. Έτσι, δεν υπάρχει περίπτωση. Κάποιοι από εσάς, εγώ ολόψυχα το εύχομαι σε όλους σας, θα έχετε μία τέτοια οικονομική εξέλιξη που δεν θα την πιστεύετε κι εσείς. Δηλαδή δεν γίνεται σε ένα άνοιγμα να ανοίγουμε 2 φορές την ίδια κάρτα. Δεν γίνεται. Τον άρχοντα του πλούτου. Κάτι γίνεται πάρα πολύ ωραίο. Σας το εύχομαι ολόψυχα. Νάτι και η Βασίλισσα των Ράβδων εδώ. Πάρα πολύ δυναμική κάρτα. Εξαιρετική κάρτα. Εντάξει, το άνοιγμά σας δίνει ρέστα. Και εδώ βέβαια να μην ξεχνάτε να νιώθετε ευγνωμοσύνη για τη ζωή, για το δώρο της ζωής, να νιώθετε ευγνωμοσύνη για όλα όσα έχετε. Η ζωή σας θα αλλάξει τελείως ρυθμούς, να ξέρετε. Θα περάσετε σε μία φάση πολύ πιο δημιουργική, πιο παραγωγική, πιο φωτεινή, πιο παθιασμένη. Και το πάθος δεν έχει να κάνει μόνο με τα ερωτικά. Για να λειτουργούμε έτσι καλά σε οτιδήποτε, στη ζωή μας, στην εργασία μας, στα χόμπι μας, παντού, πρέπει να νιώθουμε αυτό το πάθος μέσα μας. Πρέπει να νιώθουμε αυτό τον ενθουσιασμό. Και αυτό είναι που φέρνει την επιτυχία. Και βέβαια, έτσι, πάντα νιώθουμε ευγνωμοσύνη για το δώρο της ζωής, γιατί τίποτα δεν είναι δεδομένο, και ευγνωμοσύνη και για τον εαυτό μας που έχουμε πετύχει όλα όσα έχουμε πετύχει και γιορτάζουμε τη ζωή και χαιρόμαστε και γιορτάζουμε τις επιτυχίες μας. Δεν λέμε μωρέ εντάξει δεν είναι τίποτα αυτό, εντάξει δεν βαριέσαι, το έκανα και αυτό. Όχι, δεν είναι έτσι. Να νιώθετε πολύ περήφανοι για τον εαυτό σας. Πραγματικά σας περιμένουν πάρα πολύ ευχάριστες εκπλήξεις, σας το εύχομαι ολόψυχα, χαίρομαι πάρα πολύ για το άνοιγμά σας και με μεγάλη έτσι χαρά θα περιμένω τα θετικά σχόλια. Τα θετικά σχόλια εννοώ όχι για μένα, για τις εξελίξεις της ζωής σας. Λοιπόν, πάρα πολύ ωραίο, καταπληκτικό το άνοιγμά σας. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, πάμε να δούμε ποια θα είναι αυτή η μεγάλη έκπληξη που θα έχεις σε 24 ώρες. Για να δούμε. Μπορεί τώρα να είναι και λίγο παραπάνω, δεν πειράζει. Ας είναι θετική.
Εσείς εδώ σας βλέπω πολύ κουρασμένους, εξαντλημένους, να τα παρατήσετε θέλετε, πολύ συχνά βγαίνει αυτή η καρτούλα τελευταία. Εντάξει, το καλοκαίρι η αλήθεια είναι ότι μας δημιουργεί και τέτοια, εντάξει, πολύ ζέστη, όλα αυτά μας δημιουργούν ένα βάρος. Να πάρετε το χρόνο σας, να ξεκουραστείτε, να αναρρώσετε από ό,τι είναι να αναρρώσετε και δεν εννοώ κυριολεκτικά, έτσι. Μπορεί να νιώθετε μέσα σας κάτι, να σας ενοχλεί. Προσπαθήστε να το διορθώσετε αυτό, να το θεραπεύσετε και συγκεντρώστε τις δυνάμεις σας, να βάλετε έτσι μία τελευταία προσπάθεια να κάνετε, να ολοκληρώσετε έναν κύκλο ζωής για να ανοίξετε έναν καινούριο υπέροχο παρακάτω. Λοιπόν, πολύ μεγάλη προσοχή θέλω, πολύ μεγάλη προσοχή, γιατί εδώ είναι μία προειδοποιητική κάρτα. Εάν κάποιοι από εσάς έχετε μία πολύ ωραία ιδέα επαγγελματική, παραδείγματος χάρη, να την κρατήσετε για τον εαυτό σας μέχρι να την πραγματοποιήσετε ή να βρείτε οποιονδήποτε τρόπο να την κατοχυρώσετε πριν τη δημοσιοποιήσετε. Εντάξει, να προσέχετε τι λέτε, σε ποιον το λέτε και για τυχόν καινούργιες γνωριμίες να είστε επίσης πάρα πολύ προσεκτικές ή προσεκτικοί. Αν και περισσότερο εδώ μου κάνει για επαγγελματικά και έχουμε και τον ανταγωνισμό εδώ, έτσι, που σημαίνει ότι μπορεί να νιώθετε ανταγωνιστικά, μπορεί να διεκδικείτε μια θέση στην εργασία σας και να υπάρχει όλος αυτός ο ανταγωνισμός και μια περίεργη ατμόσφαιρα αυτή τη στιγμή. Λοιπόν, πάμε να δούμε παρακάτω τι θα δούμε. Μάλιστα, τι έχουμε εδώ, πράγματα και θάματα, παιδιά. Λοιπόν, από ζώδια έχουμε το ζώδιο των διδύμων και το ζώδιο του κρυού και με μεγάλη αρκάνα κιόλας. Τώρα, κάποιοι από εσάς, κάποιες, προσπαθείτε πάρα πολύ να βρείτε τις ισορροπίες σας και δεν ξέρω για ποιο λόγο, το ξέρετε εσείς βέβαια, οπότε αυτό είναι αρκετό. Έχετε, σαν να έχετε κάποια ηθικά διλήμματα. Λοιπόν, τώρα, το θετικό είναι ότι γίνονται ξεκαθαρίσματα, πολύ σημαντικά ξεκαθαρίσματα και αν δυσκολεύεστε να τα κάνετε αυτά τα ξεκαθαρίσματα, ο άσος σπαθί έρχεται να σας υπενθυμίσει ότι εκτός από τα συναισθήματα έχετε και τη λογική σας και πρέπει να τη χρησιμοποιείτε για να εκτονώσετε μια κατάσταση που σας δυσκολεύει πάρα πολύ, έτσι. Υπάρχουν διλήμματα, δεν ξέρω, κάποιοι έχετε γνωρίσει έναν άνθρωπο και κάπως φοβάστε να μπείτε σε αυτή τη σχέση, γιατί έχω εδώ και το καινούριο, που είναι κάτι καινούριο στη ζωή σας λοιπόν, άσος κούπα. Έχω και τον αυτοκράτορα, ο οποίος αυτοκράτορας, είπαμε, αστρολογική αντιστοιχεία είναι με το ζώδιο του κρυού. Από εκεί και πέρα είναι συνήθως ένας άνθρωπος που έχει εξουσία και ασκεί επιρροή γενικότερα, έτσι, στις ζωές των ανθρώπων. Μπορεί να είναι και λίγο μεγαλύτερης ηλικίας ή περισσότερο μεγαλύτερης ηλικίας από εσάς. Και βλέπω ότι έχετε έναν πολύ έντονο προβληματισμό και πολύ μεγάλο δίλημμα να αφεθείτε σε αυτή τη σχέση ή να μην αφεθείτε. Εδώ πάντως, αυτός ο άσος κούπα είναι δώρα, έτσι. Όλοι οι άσοι είναι δώρα στην ταρό, αλλά ο συγκεκριμένος συνδέεται και με το συναίσθημα βέβαια. Για να δούμε. Λοιπόν,
κάτι, έτσι, προφανώς εδώ είναι και η δική σας έκπληξη, κάτι θα αλλάξει στη ζωή σας. Αν είστε σε μία φάση που βλέπετε ότι δεν υπάρχει κινητικότητα, έτσι, θα αλλάξει αυτή η ενέργεια και θα έρθει μεγαλύτερη, έτσι, πώς να το πω, θα αλλάξουν οι ταχύτητες, θα υπάρχει μεγαλύτερη ταχύτητα. Οι δραστηριότητές σας θα διαδέχονται η μία την άλλη. Ειδήσεις μπορεί να έχετε, δώρα, επικοινωνίες, απαντήσεις για κάτι που περιμένετε. Εδώ και πολύ θετικά βέβαια με αυτή την υπέροχη κάρτα που είναι από το καρουζέλ. Πάρα πολύ ωραία. Κάποια πολύ ευχάριστη είδηση έχετε να λάβετε, που πιθανότατα έτσι είναι κάτι που το περιμένετε ή που δεν το περιμένετε. Σε κάθε περίπτωση έτσι θα σας δώσει χαρά και θα έχει αυτή την αίσθηση της έκπληξης. Βέβαια οι δυσκολίες δεν έχουν τελειώσει, αγαπημένες και αγαπημένοι, και αλίμονο. Οι δυσκολίες στη ζωή δεν τελειώνουν ποτέ. Παρόλα αυτά, εδώ η καρτούλα αυτή από την κυρία Λένορμαν σας λέει ότι μπορείς να πραγματοποιήσεις όποια ευχή σου, αρκεί να εργαστείς σκληρά για αυτήν. Το οποίο είναι ένα πολύ ωραίο και θετικό και αισιόδοξο μήνυμα. Λοιπόν, κάποιοι θα κάνετε ένα ταξίδι, κάποιοι μπορεί να φύγετε, παιδιά, κάποιες και στο εξωτερικό για δουλειά. Τώρα, κάποιοι άλλοι ίσως περιμένετε με πολύ θετική σκέψη και με θετική διάθεση καλά νέα, για κάτι που έχετε προσπαθήσει, το οποίο είδαμε εδώ τα καλά νέα, έτσι. Wow! Τι γίνεται εδώ, παιδιά? Και η αγάπη ήρθε. Η αγάπη ήρθε για να θριαμβεύσει. Καταπληκτικό, καταπληκτικό, τέλειο είναι. Μ' αρέσει πάρα πολύ, μα πάρα πολύ το άνοιγμά σας. Σίγουρα έχετε να περιμένετε πάρα πολύ ευχάριστα αναφορικά με την αισθηματική παύλα ερωτική σας ζωή, γιατί εδώ έχουμε την απόλυτη κάρτα όσον αφορά τα αισθηματικά ανοίγματα, και θέλω να παρατηρήσετε εδώ το ζευγάρι πόσο ένας αγκαλιάζει τον άλλον. Είναι λοιπόν εδώ, έτσι το θεωρώ σίγουρο, ότι κάποιες από εσάς θα βιώσετε μια πραγματική αγάπη. Γιατί εδώ είναι η κάρτα της πραγματικής αγάπης, είναι οι αρμονικές σχέσεις, είναι οι ισορροπημένες σχέσεις, είναι οι ισότιμες σχέσεις, και αυτές είναι οι σχέσεις που έχουν και διάρκεια βέβαια στον χρόνο. Και όπως πάρα πολύ όμορφα αναφέρεται στην ταρό των Δρύδιδων, είναι το αντάμωμα του μυαλού, της καρδιάς, της ψυχής και του σώματος εδώ. Είναι λοιπόν το απόλυτο. Συν την πολύ ευχάριστη είδηση που θα πάρετε για κάτι που περιμένετε, συν εδώ την πραγματοποίηση της ευχής που μπορείτε να πετύχετε ό,τι και αν θέλετε, αρκεί να έχετε εργαστεί για αυτό. Και φυσικά και ο αυτοκράτορας έρχεται με γεμάτη την κούπα του να σας την προσφέρει. Δεν θα βαρεθείτε καθόλου, έτσι, αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Και ό,τι καλό με το καλό να ορίσει στις ζωές σας. Πολύ πολύ ωραίο άνοιγμα.
Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, για να δούμε ποια θα είναι η έκπληξη στη δική σου ζωή. Αυτή η μεγάλη έκπληξη, η ευχάριστη έκπληξη. Εδώ κάρτα βάσης, πολύ ωραία κάρτα βάσης έχετε, μου αρέσει πάρα πολύ γιατί είναι φρέσκια ενέργεια, είναι κάτι καινούριο το οποίο πιθανότατα να θέλετε να ξεκινήσετε στη ζωή σας και να το κάνετε, γιατί έχει πολύ δυναμικές ενέργειες και ποιότητες η κάρτα, έχει ενθουσιασμό, έχει πάθος, έχει δημιουργικότητα. Το μόνο που χρειάζεται είναι να έχετε την απαραίτητη γνώση για ό,τι και αν είναι αυτό που θέλετε να ξεκινήσετε. Έτσι, καταστρώστε τα σχέδιά σας και προχωρήστε δυνατά, γιατί μια χαρά μπορείτε να τα καταφέρετε. Λοιπόν, κάποιοι από εσάς είστε εστιασμένοι σε μια αποχώρηση. Η κάρτα λέει το εξής, ότι κοιτάξτε λίγο γύρω σας, γιατί μπορεί να διαφορείτε για πράγματα ή ανθρώπους που έχετε κοντά σας, που δεν σας έχουν εγκαταλείψει, αλλά εσείς επειδή βιώνετε αυτή την απώλεια του ανθρώπου που έχει φύγει, μένετε εκεί και δεν βλέπετε τίποτα γύρω σας. Εδώ έχουμε το ζώδιο των Ιχθύων, έχουμε ίσως κάποια ψέματα να σας έχουν πει. Ίσως να έχουν προσπαθήσει να σας εξαπατήσουν. Από εκεί και πέρα η κάρτα σας συμβουλεύει να ακούτε το ένστικτό σας πάρα πολύ και να εμπιστεύεστε το ένστικτό σας, τα όνειρά σας. Και μήπως για κάποιες από εσάς έχει έρθει η στιγμή να αντιμετωπίσετε τους φόβους σας. Γιατί όσο δεν αντιμετωπίζουμε τους φόβους μας και τους σπρώχνουμε πίσω, μένουμε στην αγωνία και αυτό μας εξαντλεί ψυχικά και σωματικά. Ετοιμαστείτε να ζήσετε μια πολύ δυνατή ερωτική ιστορία. Αγαπημένες και αγαπημένοι εδώ. Έχουμε ζευγάρι, βασιλιάδων κιόλας. Έχουμε τη βασίλισσα πεντάκτηνο, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του εγώ καιρό. Έχουμε το ζώδιο της Παρθένου, το ζώδιο των Διδύμων και το ζώδιο του Υδροχόου. Αυτό που είναι το καταπληκτικό είναι ότι για κάποιους από εσάς αυτή η σχέση, αυτή η γνωριμία η οποία δεν θα εξελιχθεί με γρήγορους ρυθμούς και νομίζω ότι είναι και το καλύτερο αυτό, δηλαδή καλύτερα να γνωρίζονται δύο άνθρωποι όσο πιο καλά μπορούν ο ένας με τον άλλον και να προχωράει η σχέση αργά προκειμένου να υπάρχει και μία σταθερότητα. Και πιστεύω ότι για κάποιους από εσάς, έτσι, σίγουρα θα προχωρήσει αυτή η σχέση. Θα γίνει πιο σοβαρή, εντός ή εκτός εισαγωγικών, ό,τι θέλει ο καθένας σας. Πάρα πολύ έτσι, δυναμικά, εδώ βλέπω, και ξέρετε και κάτι, αυτή μπορεί να είναι η πολύ μεγάλη έκπληξη για εσάς. Κοιτάξτε εδώ τι όμορφα απεικονίζεται στη συγκεκριμένη ταρό, η συγκεκριμένη κάρτα, η οποία μιλά και για την απόλυτη αγάπη εδώ, έτσι. Γι' αυτό σας λέω ότι για κάποιους από εσάς θα είναι και η σχέση της ζωής σας αυτή. Πάρα πολύ ωραία. Για πάμε παρακάτω.
Το βλέπετε το παλικάρι πώς σας κοιτάει, Και αντίστοιχα για τους κυρίους, φανταστείτε εδώ μια κοπέλα. Λοιπόν, τώρα, ίσως κάποιος γονιός ή τέλος πάντων ένας άνθρωπος από το οικογενειακό περιβάλλον του ανθρώπου, όχι το δικό σας, του ανθρώπου που έρχεται εδώ, το ζευγάρι που είπαμε, της αγάπης, της μεγάλης που έρχεται, έχει ένα σοβαρό θέμα υγείας. Έτσι, κάποιος είναι μεγαλύτερος σε ηλικία, μπορεί γονιός, μπορεί παππούς, γιαγιά, δεν ξέρω τι, έχουν ένα θέμα υγείας. Και ίσως και αυτός να είναι ο λόγος έτσι που δεν θα τρέξουν τα πράγματα. Έχουν όμως πάρα πολύ ωραίες ενέργειες και ποιότητες, οπότε τη σταθεροποίηση τη θεωρώ δεδομένη. Μάλιστα, λοιπόν, πολύ μεγάλη αρκάνα στο άνοιγμά σας. Μεγάλη αλλαγή στη ζωή σας θα φέρει αυτή η σχέση. Και φυσικά είναι πολύ λογικό. Μία σχέση ζωής φέρνει πολύ μεγάλη αλλαγή στη ζωή μας, δεν το συζητάμε. Και μου αρέσει που ανεβαίνουν και οι ενέργειες πολύ, δηλαδή πάμε και σε ενέργειες και ποιότητες της φωτιάς. Φαίνεται ότι από ένα σημείο και έπειτα θα αλλάξουν οι ρυθμοί, θα ανέβουν οι ταχύτητες. Η σχέση αυτή μπορεί να εμπεριέχει και καρμικότητα και έτσι μπορεί, ας πούμε, με το που θα συναντηθείτε με αυτόν τον άνθρωπο, να νιώσετε μια κατανίκητη έλξη. Γιατί είναι κάτι το οποίο μπορεί να συμβεί όταν υπάρχει καρμικότητα. Είναι αυτό που ξαφνικά έτσι νιώθουμε κάτι να μας μαγνητίζει και γυρίζουμε και συναντάμε ένα βλέμμα, ενός ανθρώπου δεν τον έχουμε ξαναδεί ποτέ στη ζωή μας και όμως νιώθουμε ότι τον ξέρουμε ή την ξέρουμε για τους κυρίους της παρέας. Μεγάλες λοιπόν αλλαγές μέσα από αυτή τη γνωριμία, η οποία μπορώ να σας πω ότι θα είναι αρκετά σύντομα, έτσι, αρκετά σύντομα και προφανώς αυτή είναι και η μεγάλη έκπληξη για εσάς. Και φυσικά σε όσες το επιθυμείτε, εγώ το εύχομαι ολόψυχα. Έχει, όπως σας είπα, πολύ ωραίες ενέργειες και ποιότητες αυτή η σχέση. Αξίζει πραγματικά και να της δώσετε μία ευκαιρία και να της δώσετε και το περιθώριο, γιατί σας είπα ότι είναι πολύ πιθανόν κάποιος ηλικιωμένος άνθρωπος από την οικογένεια του ανθρώπου που θα κάνετε τη σχέση έχει κάποιο θέμα υγείας. Οπότε εκεί θα πρέπει φυσικά να έχετε κι εσείς υπομονή και να δώσετε χρόνο μέχρι να εξελιχθεί η κατάσταση, μέχρι να θεραπευτεί ο άνθρωπος. Από εκεί και πέρα σας λέω και πάλι ότι και χρειά καρμικότητας θα υπάρχει σε αυτή τη σχέση και θα νιώσετε ολοκλήρωση. Σαν έτσι αυτό, δηλαδή αυτή την πληρότητα και την έννοια της ολοκλήρωσης. Ότι έχω φτάσει στο πιο υψηλό σημείο που μπορούσα να φτάσω όσον αφορά τη σχέση που θέλω, που ονειρεύομαι, που περιμένω στη ζωή μου. Και εννοείται το εύχομαι ολόψυχα σε όλους όσοι το επιθυμείτε. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.